Δυο σπόροι από το ίδιο αίμα. Δύο αστέρια σε αντίθετο ουρανό. Και όταν τα παιδιά ενωθούν εις μπροστού, θα τρέμει η γη, θα σπάζουν οι ουρανοί και οι τρεις κυρίαρχοι, θεοί και δαίμονες θα χαθούν σαν στάχτη στον άνεμο. Ο Ρίσλο θα σιγήσει, ο Όφεμ θα σβήσει και ο Θόντιρ θα γονατίσει μπροστά στη μοίρα. Και από το αίμα των παιδιών, φως και σκοτάδι δεμένα, θα γεννηθεί το σπέρμα μιας νέας εποχής. Μιας εποχής όπου ούτε οι θεοί, ούτε οι άνθρωποι θα είναι ίδιοι ξανά. Καλώς τους. Είμαι ο Τζέικομπ και σήμερα θα συνεχίσουμε την ιστορία της Αστράβης. Στα προηγούμενα βίντεο μιλήσαμε για την κοσμογονία, τις φυλές που γέννησε ο κόσμος και τους θεούς που στάθηκαν οι πρώτοι κυρίαρχοι. Είδαμε το χάος της πρώτης εποχής και την καταστροφή που προκάλεσε ο Θόντιρ ο ισορροπιστής. Τώρα περνάμε στη δεύτερη εποχή. Ολόκληρη η δεύτερη εποχή κράτησε περίπου 1500 χρόνια. Τα πρώτα 500 ήταν χρόνια ανοικοδόμησης. Η Αστράβη είχε σχεδόν αφανιστεί και οι ελάχιστοι επιζώντες προσπάθησαν να σταθούν ξανά στα πόδια τους. Οι αποφάσεις εκείνα τα χρόνια παίρνονταν συλλογικά, καθώς δεν υπήρχε πια χώρος για προσωπικές φιλοδοξίες. Αναφέρομαι κυρίως στους ανθρώπους της κεντρικής χώρας, αυτούς που από εδώ και πέρα θα τους ονομάζουμε Αστραβιανούς. Αυτοί προσπαθούσαν να ξαναχτίσουν μέσα στα ερείπια της πόλης, να βρουν τρόπους να καλλιεργήσουν, να οργανωθούν, να ξαναβρούν την ταυτότητά τους. Υπήρχαν όμως και χωριά στις απομακρυσμένες περιοχές που δεν είχαν επηρεαστεί από τον πόλεμο και συνέχιζαν να ζουν με τους παλιούς τρόπους. Για τους Αστραβιανούς οι άνθρωποι αυτοί θεωρούνταν άγριοι. Κλειστές κοινωνίες που δεν δέχονταν ξένους και αποθούσαν κάθε εισβολέα με βία. Όσο για την φυλή των ξωτικών, τα παιδιά που γεννήθηκαν από την ένωση των θεών και των ανθρώπων ζούσαν απομονωμένα σε δικές τους κρυφές κοινωνίες. Ήξεραν πως κινδύνευαν. Ούτε οι Αστραβιανοί, ούτε οι άγριοι τους δέχονταν στους κόλπους τους. Ας επιστρέψουμε όμως στους Αστραβιανούς. Τα πρώτα χρόνια της δεύτερης εποχής ήταν σκληρά χρόνια. Προσπαθούσαν να ανοικοδομήσουν την Αστράβη, να σταθούν ξανά στα πόδια τους. Οι δυσκολίες τους είχαν ενώσει και επειδή είχαν απομείνει λίγοι, οι αποφάσεις παίρνονταν συλλογικά, σχεδόν δημοκρατικά. Όμως, με την πάροδο του χρόνου και καθώς οι Αστραβιανοί πλήθαιναν, η ανάγκη για σταθερότερη εξουσία έγινε εμφανής. Έτσι, λίγο μετά τα πρώτα 500 χρόνια, σχηματίστηκε η Επιτροπή των 54. Κάθε μέλος της Επιτροπής αντιπροσώπευε και έναν θεό. Αν κάνετε τη σύνδεση με τους 54 θεούς, καλά κάνετε, δεν ήταν τυχαίο. Στην πραγματικότητα ο κάθε εκπρόσωπος ήταν ένας αρχιερέας, φορέας της βούλησης του δικού του θεού. Και πράγματι, η επιρροή των θεών δεν είχε χαθεί από τον κόσμο των θνητών. Αντίθετα, φούντωνε. Για πολλά χρόνια αυτό το σύστημα απέδωσε. Η Αστράβη αναπτύχθηκε σε όλους τους τομείς. Κάθε θεός, και άρα κάθε οίκος, είχε τους δικούς του ακολούθους. Παραδόξως δεν υπήρχαν ισχυρές συμμαχίες μεταξύ τους. Ο καθένας φρόντιζε το δικό του κομμάτι. Σιγά σιγά όμως, όσο ξεκαθάριζε ο απόϊχος της μεγάλης καταστροφής, οι διαφορές βάθαιναν. Η Αστράβη χωρίστηκε σε 54 τμήματα. Άλλα ήταν μικρά, σαν ένα μοναχικό ιερό ας πούμε, και άλλα ήταν μεγάλες πόλεις. Μεταξύ αυτών ξεχώριζαν οι μεγάλοι οίκοι. Ο οίκος του Γκάρ, μιλιταριστικός, με σύμβολο το λιοντάρι και ύψιστη αξία στη δύναμη. Ο οίκος της Λίκμα, με σύμβολο το φεγγάρι, αφιερωμένος στη φαντασία και την τέχνη. Ο οίκος της Λίλιθ, με σύμβολο τη γυναικεία μήτρα, λατρεύοντας τη γέννηση. Ο οίκος του Ξάρ, με το σύμβολο της ταφόπλακας, υμνώντας τον θάνατο. Ο οίκος του Άμον, με σύμβολο τον ήλιο και ύψιστη αξία το φως.
Υπήρχαν βέβαια και μικρότεροι οίκοι, άλλοι φανεροί και άλλοι που δρούσαν στο σκοτάδι. Ο οίκος της Μινόγκρα, αφιερωμένος στην ομορφιά, ο οίκος του Βαλμάρ, της απάτης, ο οίκος του Χαστούρ, της διασκέδασης, ο οίκος του Ντούμιν, των δηλητηρίων και των αντιδότων, που συχνά ερχόταν σε συνεργασία με του Βαλμάρ. Όλοι είχαν θέση στο Συμβούλιο και όλοι διεκδικούσαν κομμάτι της εξουσίας. Οι εκπρόσωποι εκλέγονταν από τον λαό του οίκου τους, αλλά σε κάποιες περιπτώσεις ο ίδιος ο Θεός όριζε τον εκλεκτό του. Μικρό σε αριθμό, αλλά με τεράστια σημασία, ήταν ο οίκος της μαγείας, ο οίκος του Βαλγκόθ. Αν και τα μέλη του ήταν λίγα, η επιρροή τους απλωνόταν παντού. Μόνο όσοι μπορούσαν να χειριστούν την ίδια τη δύναμη της μαγείας γίνονταν δεκτοί. Και παρότι ο οίκος έμοιαζε αδύναμος, ο ίδιος ο Βαλγκόθ ήταν από τους ισχυρότερους θεούς της Αστράβης. Σε αυτό το σημείο αφήνω για λίγο τη δομή της κοινωνίας και θα σας μιλήσω για τους προφήτες της Αστράβης. Όπως είχαμε πει στην κοσμογονία, όταν διασπάστηκε ο ένας, γεννήθηκαν 4 όψεις: το φως, το σκοτάδι, η ισορροπία και το κρυφό κομμάτι του χρόνου. Αυτό το τελευταίο δεν έμεινε στον κόσμο ως αφηρημένη έννοια. Ενσαρκωνόταν σε έναν άνθρωπο. Μπορούσε να εμφυτευτεί μες στον άνθρωπο, αλλά συνήθως αργότερα στη ζωή του. Όταν ο φορέας του κομματιού πέθαινε, το κομμάτι του χρόνου διάλεγε άλλον. Σε εκείνον που το δεχόταν, χάριζε προφητικές δυνάμεις, μνήμες ολόκληρου του κόσμου από την αρχή του χρόνου και μία διάβγεια τρομακτική για το παρόν. Ένας απλός άνθρωπος θα τρελαινόταν γι' αυτό και το κομμάτι διάλεγε πάντα ένα γόνιμο έδαφος. Έτσι γεννήθηκαν οι προφήτες της Αστράβης, άνθρωποι με σοφία και μακροζωία. Ανάμεσά τους ξεχώρισε ένα κορίτσι, η Ρέα. Δεν ανήκε σε κανέναν οίκο. Οι άνθρωποι σαν αυτήν ονομάζονταν οι άστεγοι. Ήταν όμορφοι, έξυπνοι, με ήπιο χαρακτήρα, μα πολύ νέα, μόλις 16 ετών, όταν δέχτηκε το κομμάτι του ένα. Μια μέρα, σε μια γιορτή του οίκου Κάφτερ, του θεού της ποίησης, η Ρέα συνάντησε τον Βαλγκόθ. 2 αντίθετοι κόσμοι συγκρούστηκαν, ο θεός του σκότους και της μαγείας και από την άλλη η προφήτισσα που ενσάρκωνε το φως και την ομορφιά. Κι όμως, παρά τις διαφορές τους, ερωτεύτηκαν. Ο Βαλγκόθ δεν ήξερε ποια πραγματικά ήταν και εκείνη, παρότι είχε δει την αλήθεια του από την πρώτη στιγμή, κράτησε μυστικές τις δυνάμεις της. Αυτή είναι η δομή της δεύτερης εποχής της Αστράβης, με νέες ισορροπίες, ισχυρούς οίκους και την εμφάνιση των προφητών που θα αλλάξουν την πορεία του κόσμου. Στο επόμενο μέρος θα δούμε πως αυτά τα θεμέλια θα οδηγήσουν σε γεγονότα που θα σημαδέψουν για πάντα την ιστορία της Αστράβης και μία προφητεία που θα αλλάξει για πάντα τον κόσμο.